Η εταιρεία επίδοσης BG Σύμβουλοι Ανάπτυξης Επιχειρήσεων φέρνει την επανάσταση στη συμβουλευτική και φιλοδοξεί να στηρίξει την επιχειρηματικότητα, προσφέροντας πρακτικές και άμεσες λύσεις ως αντίδοτο στις δύσκολες οικονομικές συνθήκες που διαμορφώνονται στην αγορά. Με δυναμική παρουσία σε Θεσσαλονίκη, Σόφια και Πέτριτς, σκοπό μας αποτελεί η παροχή αξιόπιστων υπηρεσιών για την ίδρυση αλλά και τη συντήρηση της επιχείρησης σας στο φιλόξενο περιβάλλον της Βουλγαρίας. Με τον τρόπο αυτό, εδραιώνουμε τη θέση σας στην αγορά, ενώ ταυτόχρονα δημιουργούμε για εσάς ένα σημαντικό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Προσφέρουμε συμβουλευτικές υπηρεσίες υψηλής ποιότητας που βοηθούν την επιχείρηση να βρει τον δρόμο της προς την ανάπτυξη. Σχεδιάζουμε και υλοποιούμε μαζί σας ολοκληρωμένα σχέδια ανάπτυξης, ξεκινώντας από την επιχειρηματική ιδέα και φτάνοντας μέχρι την έξυπνη διαφημιστική προώθηση των υπηρεσιών σας. Στα γραφεία της εταιρείας μας σας παρέχουμε φορολογική έδρα ώστε να στεγάσετε τα βιβλία της επιχείρησής σας, καλύπτουμε όλες τις λογιστικές σας ανάγκες και δίνουμε λύσεις σε όλες τις υποθέσεις σας στη χώρα. Στην επίδοση BG πιστεύουμε ότι η κρίση δημιουργεί ευκαιρίες και εμείς είμαστε εδώ για να τις αναδείξουμε. Το μόνο που χρειάζεται είναι να μας εμπιστευτείτε.